Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε μακαρόνια με μια κρεμώδη σάλτσα και μόνο σε μια κατσαρόλα. Είναι μια γρήγορη συνταγή που γίνεται σε λιγότερο από 20 λεπτά και είναι μια τέλεια πρόταση για όλη την οικογένεια. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε. Ξεφλουδίζουμε ένα κρεμμύδι και ψιλοκόβουμε σε μικρά κυβάκια. Συνεχίζουμε με το σκόρδο που θα χρειαστούμε 3 σκελίδες. Γενικά εμάς μας αρέσει το σκόρδο γιατί δίνει μια φοβερή νοστιμιά στο πιάτο. Αλλά αν θες εσύ μπορείς να βάλεις λιγότερο. Αφού πλύνουμε καλά τα ντοματίνια, τα κόβουμε στη μέση για να μπορούν να βγάλουν το ζουμί τους όταν θα ζεματιστούν στην κατσαρόλα. Από αυτό το σημείο η συνταγή θα χρειαστεί ακόμα μόνο 15 λεπτά. Σε μια κατσαρόλα σε μέτρια προς δυνατή φωτιά ζεσταίνουμε ελαιόλαδο και ρίχνουμε το κρεμμύδι με το σκόρδο και αφήνουμε να πάρουν λίγο χρώμα ενώ ανακατεύουμε συχνά για να μην καούν. Προσθέτουμε τα ντοματίνια και αφήνουμε να μαλακώσουν. Μετά θα προσθέσουμε το πελτέ ντομάτας, το αλάτι, το θυμάρι, λίγο φρεσκοκομμένο πιπέρι και αφήνουμε όλα μαζί να καβουδιστούν και να βγάλουν τις μυρωδιές τους ενώ τρίβουμε κάθε τόσο τον πάτο της κατσαρόλας για να μην καούν και να βγάλουν μια καπνιστή γεύση. Μετά από λίγα λεπτά ρίχνουμε το νερό, το φυτικό γάλα, εγώ χρησιμοποίησα βρώμης και τα μακαρόνια. Και ανακατεύουμε για να μην κολλήσουν. Προσθέτουμε έναν κύβο λαχανικών, αρακά κατεψυγμένο ή φρέσκο αν έχεις, και μόλις το φαγητό αρχίζει να παίρνει βράση, χαμηλώνεις λίγο τη φωτιά, κλείνεις με το καπάκι και αφήνεις τα μακαρόνια να μαγειρευτούν ανακατεύοντας κάθε τόσο. Όταν πια τα υγρά έχουν απορροφηθεί, κλείνεις το μάτι και προσθέτεις το σπανάκι. Θα ανακατέψεις λίγο ακόμα μέχρι να μαραθεί. Για να δώσουμε και μια τυρένια γεύση στο τέλος, θα ρίξουμε διατροφική μαγιά και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Σου συνιστώ να σερβιριστεί άμεσα γιατί όσο περισσότερο κρυώνει, τόσο τα ζυμαρικά απορροφούν τα υγρά της σάλτσας. Από πάνω ρίχνεις και μπόλικη από την παρμεζάνα μου, που θα βρεις στη συνταγή τώρα πάνω στη γωνία της οθόνης. Αν θες να το ξαναζεστάνεις για άλλη μέρα, απλώς προσθέτεις λίγο ζεστό νερό μέχρι να γίνει και πάλι κρεμώδης. Μια ακόμα συνταγή έφτασε στο τέλος της. Ελπίζω να τη δοκιμάσεις και να μου πεις στα σχόλια πώς σου φάνηκε. Αν σου άρεσε το βίντεο μην ξεχάσεις να δώσεις ένα like και να κάνεις κοινοποίηση, γιατί έτσι θα βοηθήσεις την ανάπτυξη αυτού του καναλιού. Αν ψάχνεις για vegan ή νηστίσιμες συνταγές, τότε κάνε και εγγραφή και πάτα το κουδουνάκι ειδοποίησης για να ξέρεις πότε ανεβαίνει η επόμενη συνταγή. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.